τον κύριο Αντώνη Παπαδάκη, ο οποίος είναι υγιεινολόγος και είναι ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Εποπτών Δημόσιας Υγείας. Καλημέρα σας, τι κάνετε κύριε Παπαδάκη? Πολλά καλή χρονιά με υγεία. Αμήν, καλή χρονιά σε όλους μας. Και σας κάλεσα στη σημερινή ημέρα γιατί αυτό το οποίο ερχόταν ως πληροφορία από το Υπουργείο Παιδείας εξαιτίας της αύξησης των κρουσμάτων κορονοϊού, ιώσεων, στρεπτόκοκκου, παγρύπης κλπ. Ότι ενδεχόμενα να υπήρχαν κάποιες αλλαγές στα σχολεία, να υπήρχαν κάποιες κινήσεις στα σχολεία και να αποσταλόταν κάποιοι εγκύκλοι. Μία από αυτές ό,τι έχει να κάνει με τις απουσίες των παιδιών, σε περίπτωση που έμεναν στο κρεβάτι οι απουσίες να μην καταγραφόταν, εφόσον υπήρχε βεβαίως το χαρτί. Και από την άλλη, έτσι μια μικρή αναφορά, αλλά για κάτι το οποίο θα το εξέταζαν, και για τους υγειονομικούς όρους επιστροφής των παιδιών στα σχολεία. Και επειδή έχουμε κάνει πάρα πολλές κουβέντες τα προηγούμενα χρόνια, γι' αυτό εκεί το θέμα, και για το πόσο εμείς υπερβολικά χειριζόμαστε μια κατάσταση δημιουργώντας επιπλέον προβλήματα, είπα να σας καλέσω και να ρωτήσω εάν υπάρχει κάποια εγκύκλιος και προς εσάς ενδεχόμενα. Ναι, μέχρι και χτες δεν έχει έρθει κάτι από το Υπουργείο είτε Υγείας είτε Παιδείας. Τα δημοσιεύματα, όπως λέτε, αναφέρουν για την έκδοση της. Λογικό είναι, ερχόμαστε από μια εορταστική περίοδο. Είχαμε, η αλήθεια είναι, όλες μας τις δραστηριότητες πλέον κανονικά, χωρίς περιορισμούς, χωρίς μάσκες, χωρίς επιπλέον μέτρα. Οπότε λογικό είναι να βλέπουμε αυτή τη στιγμή να υπάρχει μια έξαρση στις ιώσεις του αναπνευστικού, γρήπη, κορονοϊός και οι υπόλοιπες που παρακολουθούνται από τον ΕΟΔΗ. Δεν βλέπω όμως κάτι, επειδή εγώ λαμβάνω από τον ΕΟΔΗ μέχρι εκεί, δεν έχω γνώση για το τι γίνεται από πλευράς εισαγωγών και τα λοιπά που διαβάζουμε, γιατί αυτό είναι αρμοδιότητα της 7ης Υγειονομικής Περιφέρειας. Από τις αναφορές όμως του ΕΟΔΗ που λαμβάνω για όλη την Κρήτη αναφορικά με τα δηλούμενα νοσήματα, τα μεταδεδόμενα, δεν βλέπω κάτι το ιδιαίτερο. Εντάξει, υπάρχουν κάποια περιστατικά γρήπης, αλλά είναι πάρα πολύ λιγοστά που έχουν διαγνωστεί και έχουν νοσηλευτεί. Επομένως, είναι το γνωστό αυτό των εποχών. Τώρα ο κόσμος είναι πιο ευαισθητοποιημένος όταν αρρωστήσει, φοβούμενος το κορονοϊό, προσέρχεται πιο εύκολα στον γιατρό του, κάνει πιο εύκολα τεστ που είναι στο εμπόριο τώρα, πολύ εύκολο να βρει, ενώ τα που έχουν και τη γρήπη και το διάγνωση και για τη γρήπη και για τον κορονοϊό, και γι' αυτό βλέπουμε έτσι μια κινητικότητα. Για τα σχολεία πάντως δεν έχει έρθει. Να θυμίσω ότι τα σχολεία ήταν και τα πρώτα σημεία που εφαρμόστηκε η μη καραντίνα, αν θυμάστε καλά, το τελευταίο ΦΕΚ, η τελευταία κύκλος, ανέφερε ότι πλέον δεν θα χρειαζόταν απομόνωση και θα μπορούσαν είτε με τη χρήση μάσκας αν και εφόσον δεν είχαν συμπτώματα, δεν ήταν πλέον υποχρεωτική η απομόνωση. Πάντως κύριε Παπαδάκη, σε κάθε περίπτωση δεν πάμε από το φόβο μας ή εξαιτίας του φόβου μας στην αντίθετη πλευρά, λαμβάνοντας κάποια μέτρα από μόνοι μας, τα οποία μπορεί να προκαλέσουν περισσότερα προβλήματα σε ό,τι έχει να κάνει με τα παιδιά μας και κυρίως με τις ουσίες που χρησιμοποιούμε, για να προχωρήσουμε σε απολύμανση χώρων, πιστεύοντας ότι έτσι τα προστατεύουμε πολύ περισσότερο, ναι. Ναι, εννοείται ότι οτιδήποτε κάνουμε από μόνοι μας, το ζήσαμε τα προηγούμενα χρόνια, αλλά τώρα βιώνουμε τα αποτελέσματα του άσκοπη χρήση των αντιβιωτικών, που όταν το παιδί με τον παραμικρό πυρετό, οι γονείς είχαν τότε τη δυνατότητα να πηγαίνουν στο φαρμακείο, έπαιρναν από μόνοι τους αντιβίωση. Κάτι αντίστοιχο το βιώσαμε στην πανδημία με την υπερβολική απολύμανση, καθαριότητα, φόβο για τις επιφάνειες και τη μετάδοση κυρίως του κορονοϊού. Είδαμε μετά σιγά σιγά που γίναμε πιο σοφοί πλέον, βλέποντας και τα επιστημονικά δεδομένα, ότι είναι πολύ μικρές οι πιθανότητες. Άρα λοιπόν όλοι αυτοί αλόγιστοι χρήση χημικών πιστεύω καταστάλαξε, και πλέον προσανατολιζόμαστε σε άλλες μεθόδους που είναι κυρίως ο πολύ καλός αερισμός. Δηλαδή ένα σχολείο είναι προτιμότερο να μην επενδύσει σε τέτοιου είδους απολυμάσεις που δεν χρειάζονται, αλλά να προχωρήσει σε καλό αερισμό κατά τα διαλύματα, ή ακόμα να επενδύσει και σε ειδικά μηχανήματα καθαρισμού του αέρα. Πρέπει να πω και έχετε
πολύ δίκιο που το επισημαίνετε, ότι αυτοί που κάνουν τις απολυμάσεις οφείλουν και να, μετά τις εφαρμογές τους, να απορριπαίνουν το χώρο. Που σημαίνει τι? Τα όποια χημικά έπεσαν, που θα, αν έπεσαν πάνω σε γραφεία, σε αντικείμενα, πρέπει να απομακρυνθούν. Τα χημικά, ό,τι και να είναι αυτό, από το πιο απλό και αθώο απολυματικό μέχρι αυτό το υγρό που πλένουμε τα πιάτα στο σπίτι μας, θα δούμε ότι στην ετικέτα του έχει και το σήμα ένδειξης του κινδύνου, που είναι σε όλα σημαντικό, αλλά οι οδηγίες λένε μετά να απομακρύνεται. Άρα λοιπόν, καταλαβαίνετε στο σχολείο πόσο ευαίσθητο είναι να πάει κάποιος να κάνει την οποιαδήποτε εφαρμογή και μετά απλώς να φύγει και να έρθουν τα παιδιά και να καθίσουν σε αυτούς τους χώρους. Άρα λοιπόν, πολύ σωστά το λέτε, αυτές οι υπερβολές πρέπει να σταματήσουν, και εμείς έχουμε δώσει οδηγίες, έχουμε στείλει στα σχολεία, και με τους ελέγχους τώρα που κάνουμε, είτε για τα που κάναμε την άναξη των σχολείων και για τα θέματα του κηλικίου, αλλά και για τα θέματα των χώρων υγιεινής, αυτά τα έχουμε επισημάνει, ούτως ώστε να μην έχουμε ατυχήματα, γιατί είδατε το πολύ τραγικό πρόσφατο, μπορεί να είναι άλλος ο χώρος, αλλά το αποτέλεσμα είναι το ίδιο που είχαμε με το γυροκομείο και την κατανάλωση απορριπαντικού, ουσιαστικά, γιατί αυτό δεν ήταν καν νομίζω απορριπαντικό, το αποτέλεσμα που είχε. Ούτως ή άλλως, όλα αυτά εσείς μας τα έχετε μάθει στην πορεία, σε ό,τι έχει να κάνει με τις υπερβολές μας εξαιτίας του φόβου μας, που τις περισσότερες φορές δημιουργούν περισσότερα προβλήματα παρά το καλό το οποίο εμείς θέλουμε να κάνουμε. Αυτό δεν το συζητάμε, είναι καλή η πρόθεση, αλλά πρέπει να το κάνουμε και σωστά. Γι' αυτό και πάντα ζητούσατε τουλάχιστον να υπάρχει μια συνεργασία με τον αρμόδιο τομέα της περιφέρειας, έτσι ώστε όπου βρίσκεστε, έτσι ώστε, ή με την Ομοσπονδία Εποπτών Δημόσιαν Υγείας, έτσι ώστε να μπορούν σωστά να ενημερώνονται εκείνοι οι οποίοι κάνουν και τις απολυμάσεις. Από τη μία μιλάμε για όλα αυτά, και από την άλλη εσείς τρέχετε και κάτι άλλο. Τρέχετε με τα κουνούπια, γιατί είμαστε στον Ιανουάριο, γιατί είναι χειμερινός ο μήνας, αλλά η θερμοκρασία είναι εκεί κοντά στους 22 βαθμούς Κελσίου. Πολλοί κυκλοφορούν ακόμα και με κοντομάνικα κατά τη διάρκεια της ημέρας, άλλο το βράδυ και άλλο η υγρασία αυτή, η αυξομοίωση της θερμοκρασίας. Αλλά το ζητούμενο είναι εδώ τι κάνετε τώρα, γιατί έχετε βγάλει και μια συγκεκριμένη οδηγία και πάτε σε παραπάνω μέτρα επίσης, γιατί έχετε μπροστά σας και το Αιγυπτιακό κουνούπι επίσης και θέλετε να προλάβετε να μην δημιουργηθούν θέματα. Για ξεκινήστε το. Λοιπόν, κοιτάξτε, οι θερμοκρασίες, έχουμε πει πάνω από 15 βαθμούς Κελσίου, μπορούν να δημιουργήσουν συνθήκες ανάπτυξης εστιών κουνουπιών, και το βιώνουμε τώρα δυστυχώς με την κλιματική κρίση, δηλαδή στο κομμάτι των διαβιβαστών και των νοσημάτων που αυτά μεταδίδουν, και οι κυριότεροι εκπρόσωποι τους είναι τα κουνούπια. Το βιώνουμε δυστυχώς στη χώρα μας, το βιώνουμε στην Κρήτη. Τι σημαίνει αυτό? Εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, μπορεί να είμαι και ο συντονιστής του προγράμματος για όλη την Κρήτη, όμως δεν σας κρύβω ότι χτες το βράδυ έμεινα ξάγλυπνος κυνηγώντας ενοχλητικά αυτά τα κουνούπια, τα οποία όταν κατόρθωσα και σκότωσα ήταν γεμάτα αίμα. Δηλαδή, καταλαβαίνετε ότι είμαστε Γενάρη, το βιώσαμε, είχαμε Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, και κυνηγούσαμε κουνούπια. Με παίρνουν πολίτες και μου αναφέρουν ότι βάζουν τόσο αντικουνουπικό που δεν είχαν βάλει όλο το καλοκαίρι. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τόσο το αποτύπωμα φάνηκε τόσο γρήγορα της κλιματικής κρίσης. Εμείς λοιπόν το ξέραμε, το γνωρίζαμε, συμμετείχαμε σε πολλά συνέδρια και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Μάθαμε ότι σε άλλες χώρες δημιουργούνται πάρα πολλά προβλήματα από τη μετανάστευση κουνουπιών που δεν έχουν καμία σχέση με το σημείο που βρέθηκαν. Δηλαδή, να πω για παράδειγμα, το κορεατικό ή το ιαπωνικό κουνούπι, ότι βρέθηκε στην Ιταλία και μπορεί ανά πάσα στιγμή, η Ιταλία είναι πάρα πολύ κοντά μας, υπάρχουν απευθείας συνδέσεις, απευθείας και πτήσεις, αλλά και κουρασγερόπλια που από τη Ρώμη έρχονται στο Ηράκλειο. Πήραμε λοιπόν, συζητήσαμε αμέσως με τον κύριο Περιφερειάρχη, ο οποίος αυτός μας έδωσε και την εντολή να μετέχουμε σε αυτά τα συνέδρια και ό,τι καλές πρακτικές να τις φέρουμε στην περιφέρεια Κρήτης. Τον ενημερώσαμε και αμέσως, νομίζω δεν πρέπει να υπάρχει στην χώρα, σε άλλη περιφέρεια, το πρόγραμμα που τρέξαμε το Δεκέμβρη και συνεχίζεται, ότι οι παγίδες για να δούμε τι πληθυσμοί κουνουπιών υπάρχουν το χειμώνα, που το χειμώνα πέρυσι και πρόπερσι και όλα τα χρόνια πριν
τέλη Οκτώβρη σταματούσαν όλα τα προγράμματα καταπολέμησης. Εμείς λοιπόν συνεχίζουμε. Θεωρώ τις επόμενες μέρες, τώρα που θα τελειώσουν και οι εορταστικές ημέρες, θα έχω τα πρώτα αποτελέσματα, τι πληθυσμοί κουνουπιών κυκλοφορούν, τι ήδη κυκλοφορούν. Και βέβαια, όπως πολύ σωστά είπατε, το αιγυπτιακό κουνούπι τίγρης που δεν το θέλουμε εδώ, έχουμε μιλήσει μαζί σας πολλές φορές από την πρώτη μέρα κιόλας που πήραμε το καλοκαίρι τα μέτρα. Μετά ακολούθησαν και νέα μέτρα από το Νεοδί στα λιμάνια. Πριν όμως τώρα εμείς συνεχίζουμε, γιατί είναι ένα, μαζί με το ασιατικό κουνούπι τίγρης, είναι του ίδιου γένους αυτά τα κουνούπια, χωροκατακτητικά, που σημαίνει δηλαδή όπως το ασιατικό κουνούπι τίγρης ήρθε στην Κρήτη και έμεινε, είναι τώρα πλέον μόνιμος κάτοικος. Ομιγέντο δεν θέλουμε και το ξαδερφάκι του, να πω, το αιγυπτιακό κουνούπι τίγρης, το οποίο από την Κύπρο μπορεί πάρα πολύ εύκολα και νομίζω σύντομα, αν υπάρχουν ευνοϊκές συνθήκες, να έρθει και στην Κρήτη, και μετά θα είναι δύσκολο. Η μεταφορά πώς γίνεται, κύριε Παπαδάκη? Γίνεται όπως και με τους ανθρώπους. Μέσω ημών. Μέσω των εμπορευμάτων μας, μέσω των αποσκευών μας, κάποια χαρτόκουτα, κάποια εμπορεύματα, κάποιο άλλο σκεύος που μπορεί να τα μεταφέρει, και να σκεφτείτε ότι δεν είναι και πολύ μεγάλη απόσταση. Δηλαδή, αν μιλάμε για αεροπλάνο, εντάξει, είναι κάποιες ώρες. Αν μιλάμε για κρουαζιερόπλοιο, εντάξει, μία-δύο μέρες από την Κύπρο, γιατί και τα σύνοστα κρουαζιερόπλοια πάνε πιο σιγά, μπορεί να έρθει. Άρα καταλαβαίνετε, και αυτό το πρόγραμμα τρέχει. Από τον έλεγχο στις παγίδες τώρα θα δούμε, λέτε, μετά τις γιορτές, εάν έχει περάσει και αν έχει έρθει και αν κάπου καταγράφεται με παγίδες στα λιμάνια και στα αεροδρόμια. Κίνηση κουνουπιών, ειδών κουνουπιών, δηλαδή, που το χειμώνα δεν μας επηρεάζουν, γιατί υπάρχουν κάποια είδη που δεν είναι μεγάλης, καθόλου υγειονομικής σημασίας. Να δούμε αν αυτά το ασιατικό κουνούπι τίγρης που είναι στην Κρήτη ή το κοινό κουνούπι, που και αυτό μεταδίδει νοσήματα όπως, ας πούμε, ο γιος του Δυτικού Νείλου, κυκλοφορούν το χειμώνα. Είναι πολύ σημαντική πληροφορία, και βέβαια αν κυκλοφορούν και αν δούμε ότι υπάρχει πρόβλημα, μπορεί να τροποποιήσουμε και τα προγράμματα μας και να μην σταματούν το χειμώνα. Υπάρχει αυτή η πρόταση στο τραπέζι, το έχουμε συζητήσει με τον ΕΟΔΗ, με τον Μπερνάκη, ο Φυτοπαθολογικό Ινστιτούτο. Μήπως τα επόμενα χρόνια, εξαιτίας της κλιματικής κρίσης, δεν σταματούν καθόλου το χειμώνα τα προγράμματα. Επίσης, ταυτόχρονα με αυτό που σας είπαμε, τις παγίδες, θα υπάρχει, αν χρειαστεί, καταπολέμηση. Θα υπάρχει σε χώρους που υπάρχουν εργάτες γης πάλι παγίδες, για να δούμε, ομιγέντο, μην έχουμε κάποιο κουνούπι που έχει μολυνθεί και μεταφέρει κάποιο παθογόνο που μπορεί στη χώρα μας να μην υπάρχει, αλλά στη χώρα αυτών των εργαζόμενων να ενδυμεί κάποιο νόσημα. Μια καταγραφή όποιων βόθρων σεπτικών έχουν απομείνει στην Ήπεθρο ή σε χωριά που δεν έχουν κεντρικό αποχετευτικό σύστημα, γιατί και αυτή τα νερά εκεί, τα μολυσμένα, αποτελούν ανθυγιεινές αιστείες και ευνοϊκές συνθήκες ανάπτυξης για τα κουνούπια. Πρωτοποριακά προγράμματα, πιστεύω, επιπλέον του τριετούς προγράμματος καταπολέμησης και της εντομολογικής επιτήρησης που έχουμε το ΙΤΕ. Όπως καταλαβαίνετε, έχουμε στοχεύσει πάρα πολύ εκεί, γιατί είναι ένα σημαντικό πρόβλημα δημόσιας υγείας. Δεν είναι αμεληταίο. Τα κουνούπια, είδατε και στη Θεσσαλία, αν πούμε ότι ο πιο μεγάλος κίνδυνος ήταν, ας πούμε, τα νεκρά ζώα, ο δεύτερος κίνδυνος από τις πλημμύρες ήταν τα κουνούπια. Υπήρχε πολύ μεγάλος φόβος για εξάπλωση του γιού του Δυτικού Νείλου, δεδομένου ότι και έχουν κρούσματα και θανάτους. Και πρέπει να πω, και αυτό το λένε τα στατιστικά του ΕΟΔΗ, ότι ευτυχώς η Κρήτη μπορεί να έχουμε σημαντική όχληση, δηλαδή οι πολίτες να διαμαρτύρονται για ότι τους τσιμπούν τα κουνούπια. Δεν έχουμε νοσήματα. Αυτό καταγράφεται. Όποιος θέλει μπορεί να μπει στην ιστοσελίδα του ΕΟΔΗ και θα δει ότι η Κρήτη απουσιάζει από αναφορές νοσημάτων, ακόμα εδώ και θανάτων, από γνωσήματα εξαιτίας των διατροφών. Εξαιτίας όλης αυτής της κινητοποίησης, όπως λέτε. Λοιπόν, εντάξει, μετά τις γιορτές, δηλαδή μετά τα Θεοφάνεια, όταν θα υπάρχουν και τα αποτελέσματα, τα ξαναλέμε, κύριε Παπαδάκη, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις κουβέντες. Έτσι να γνωρίζει και ο κόσμος ποια είναι τα δεδομένα τα οποία έχουμε και τι εσείς κάνετε από τη δική σας την πλευρά. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Γεια σας.